θανασίας, που είναι αντίδοτο, όπως λέει ο Άγιος. Επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη κόμη και την ίσοτα αυτή, των ενωριτών επιτρόπων συνδρομητών αφιέωτων. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Amen.
οίκης των πενήτων και των ανέργων αδελφών ημών και εν το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον. Ευλογών αγιάζων, τρέφων πληθύνων και δικών τα σύμβαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, συ το ανάρχο σου Πατρί, το Παναγίου και αγαθό και το οποίο συνέβουν την νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πλούσιοι ευλόγευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούδες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθίων. Ότι πάσα πλάνη Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστε τις αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσαι τας ομονίας ημών. Άγιοι επίσκεψε Κύριε της ασθενείας ημών, ένεκεν το ονόματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθόν η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσε εμείς σήμερα, και άφησε εμείς τα οφειλήματα ημών, όσο και εμείς αφήνουμε τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς τους πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το Προσόδοτη, προσυνέξεις Θεοχώρε, Θεόδωρε, ασκητές δωρεάς γαρκοζωμούμενος, ομολογίας αχώς ιδιαίταστος, Πατερός Ιε, Χριστόν τον Θεόν οικέσευε, δωρήσαστε ημίν το μεγαλέζεστον αιώνων αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Όλης τελέου γεννηθείς και νυφά και να τυχείς δια τεμών σωτηρία, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράτου Αγίας του Μητρός δυνάμει του Θηβίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες του Τύπων Ευσαγία Υγεία των Μαρτίων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Δώσεων και Εματικών Αγίων Κοσμά και Δαμιανού, με κοινωνός Μεγαλομαρτύρων, μην άφηνο και Αγίων Κυρίων Θεοπατών και Αγίων και Άσης. Του μεγάλου αυτού πανηγυρικού εσπερινού, και αξίζει να ευχαριστήσουμε τον Θεό που μας αξίωσε και πάλι με φέτος να έρθουμε εδώ εις τον Άγιον Στέφανο, στην ευλογημένη σας ενορία, που ο ακούραστος καλός σας αφημέριος πατήρ Δημήτριος εδώ σας διακονεί, και να τελέσουμε την ακολουθία αυτή, την πανηγυρική, και αύριο το πρωί να τελέσουμε την Θεία Λειτουργία. Αλλά η Εκκλησία μας είναι εκείνη, αδελφοί μου, που μας δίνει αυτές τις χαρές. Και μόλις χθες μας έδωσε τη μεγάλη χαρά σε όλους εμάς τους χριστιανούς, την γέννηση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, που είναι ο σωτήρας, που είναι ο λυτρωτής των ψυχών και των σωμάτων ημών. Και επ' ευκαιρία της μεγάλης αυτής εορτής της χριστιανοσύνης, σας απευθύνω τις ολόθερμες πατρικές ευχές μου, να είναι τα έτη σας πολλά, να είναι ευλογημένα, να είναι γεμάτα από υγεία και από θείες ευλογίες. Και εν συνεχεία, σε λίγες μόλις ημέρες,
να υποδεχθούμε τον νέο χρόνο, όπου ο νέος αυτός χρόνος να αποβεί για τον καθένα σας, χρόνος ευλογημένος, χρόνος ευτυχισμένος, χρόνος με πολλή δημιουργία, χρόνος με πολλές χαρές και λιγότερες λύπες. Ο Άγιος Στέφανος, λοιπόν, που τεμάχιο του Ιερού Διψάνου από σήμερα θα έρχεται εδώ στην μεμωρία σας και που νομίζω, Πατέρα Δημήτριε, κάθε Τετάρτη νομίζω καλά θα είναι ή κάθε Δευτέρα από αυτή την εβδομάδα που μας έρχεται, ή Δευτέρα ή Τετάρτη, κανονίστε το, να αναγγείλετε αυτό στους χριστιανούς, ότι μετά την ακολουθία του Εσπερινού εδώ θα τελείτε κάθε εβδομάδα κάποιο από αυτό το απόγευμα, δείτε το εσείς, να τελείτε εδώ παράκληση εις τον Άγιο Στέφανο και θα τύχετε προς προσκύνηση των χριστιανών, διότι δεν δίδουμε το τεμάχιο του Ιερού Διψάνου μόνο για το Άγιο Βήμα και να φυλάσσετε, αλλά να τύχετε και εις προσκύνηση σε εβδομαδιαία εδώ προσκύνηση που θα τελείται η παράκληση του Αγίου Στεφάνου. Γι' αυτό λοιπόν ο Άγιος Στέφανος να σας στεφανώνει πάντοτε μέσα στη ζωή σας, με την οικία σας, με τα ευλογημένα σας έργα μέσα στη ζωή σας και προφάντων αδελφοί μου να σας στεφανώνει με ευτυχία, πρόοδο και επιτυχία μέσα στα σπιτικά σας και να σας δίνει ο Θεός κάθε καλό. Να ευχαριστήσουμε και την αγάπη των πατέρων που ήρθε εδώ κοντά μας, να ευχαριστήσουμε το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο του Ιερού του Ναού, τον Πάρεδρο εδώ των Υπουργικών, τον Πρόεδρο του Συλλόγου, των Υπουργικών, αλλά και τα μέλη, αλλά και όλους εσάς που είστε τα μέλη της Αγίας μας Εκκλησίας, το πλήρωμα της Εκκλησίας του Χριστού μας. Να είστε, αδελφοί μου, όλοι καλά και ο Άγιος Στέφανος να σας χαρίζει κάθε καλό μέσα στις οικογένειές σας. Χρόνια πολλά και ευλογημένα σε όλους σας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Να μου επιτρέψετε και εμένα, αγαπητοί μου αδελφοί, εκ μέρους του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου και όλων των ενερωτών της ενορίας Αγίου Στεφάνου Μπουνικά, να απευθύνουμε τις ολόφρενες ευχαριστίες μας προς τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, ο οποίος ανταποκρίθηκε στο αίτημά μας και έδωσε την ευλογία και την άδεια να μεταφερθεί το Ιερό Τεμάχιο του Αγίου Στεφάνου και που από σήμερα θα φυλάσσεται εδώ στον Ιερό μας Ναό. Θερμά σας ευχαριστούμε, Σεβασμιότατε, και επίσης θα θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε και για το φωτιστικό που μας δωρήσατε, το φωτιστικό του Ψαλτηρίου, διότι πέρυσι πάλι στον Εσπερινό εδώ του Αγίου Στεφάνου μας υποσχεθήκατε ότι θα μας κάνετε μια προσωπική δωρεά και μας κάνατε αυτό το πολύ όμορφο φωτιστικό δωρεά και γι' αυτό το λόγο λοιπόν σας ευχαριστούμε και για αυτόν τον λόγο και για την